Δέλτα Ζαμιλούδης και Σία Όμικρον Ε. Βιοτεχνία γύψινων και συστήματα ξηράς δόμησης. Κατασκευές από γύψο και τσιμέντο. Ειδικευόμαστε στην εξωτερική θερμομόνωση κτηρίων με Knauf θερμοπρόσωψης και τσιμεντοσανίδων Aqua Panel. Στην εσωτερική θερμομόνωση τείχων με γυψοσανίδες Knauf, Intherm, Alutherm και φυσικό ορυκτοβάμβακα Knauf με τεχνολογία Ecouz. Ανακαινήσεις προσώψεων κτηρίων με το αντιρριγματικό σύστημα Pastol Flex. Γλιτώστε μια για πάντα χρήματα για ψήξη και θέρμανση. Κτίρια σαν Θερμός που κρατούν δροσιά το καλοκαίρι και ζέστη το χειμώνα. Μειώστε το κόστος των καυσίμων έως 75%. Ολοκληρωμένα συστήματα ανακαίνησης και ενεργειακής αναβάθμισης. Πιστοποιημένα υλικά από την εταιρεία Δέλτα Ζαμιλούδης και Σία Όμικρον Ε. Εξωτερική θερμομόνωση Knauf. Συνεργάτης Knauf Upgrade Ζαμιλούδης Δημήτρης. Πρώτη βιομηχανική περιοχή Βόλου. Τηλέφωνο 24 210 60 990 και κινητό 6979 989 142. Η εταιρεία Δέλτα Ζαμιλούδης οργανώνει στις εγκαταστάσεις της ζωντανή παρουσίαση εξωτερικής και εσωτερικής θερμομόνωσης για ιδιώτες με εξειδικευμένους τεχνικούς και μηχανικούς της Knauf. 30 και 31 Ιουλίου χωρίς καμία χρέωση. Για τη σωστή επιλογή του κατάλληλου συστήματος. Επικοινωνήστε μαζί μας για κρατήσεις στο τηλέφωνο 24 210 60 990.